έχω φτάσει σε σημείο να κλαίω που φορολογούμε. Αλλά δεν υπάρχει άλλη λύση, πρέπει να είμαι νόμιμη. Και βασικά ξέρεις κάτι, χαίστηκα για το νόμιμη, να σου πω την αλήθεια. Που χαίστηκα. Δεν είναι όλος μου ο καημός αυτός. Εμένα ο καημός μου, ξέρεις ποιος ήταν? Να έχω ένσημα και να μην έχω φτάσει 40 χρονών χωρίς ένσημα. Οπότε εμένα αυτό με ένοιαζε. Και τέλος πάντων, εννοείται όλα μου τα έσοδα δικαιολογούνται, φορολογούνται και έχω και ένσημα και ασφάλιση και πληρώνω εργοδοτικές εισφορές, βεβαιωμένες οφειλές, τα πάντα. Βαρέα, όντως πρέπει να κολλάω βαρέα. Ο Ιωάννης έχει δίκιο. Πραγματικά έχω φτάσει πλέον, παιδιά, σε σημείο, με έχει πιάσει τρέλα, με βλέπετε πως είμαι. Κομμάτια. Σε κάθε live είμαι στο κρεβάτι. Αν κάνω γυμνό, βεβαίως κάνω γυμνό. Όποιος θέλει μπορεί να με βρει στο Only. Όλα τα link είναι στη σελίδα μου στο Instagram, που μπορείτε να το βρείτε εύκολα το Instagram μου. Δεν καταλαβαίνω. Καλησπέρα, ευχαριστώ για το λουλούδι. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, να σας πω πόσα λεφτά έχω βγάλει από το TikTok μέσα σε 2-3 μήνες. Ντυμένη, όχι, μόνο γυμνό κάνω στο Only. Είμαι πάρα πολύ καλά. Λίγο κουρασμένη, αλλά πώς να το πω, χαρούμενα κουρασμένη, όχι στεναχωρεμένα κουρασμένη. Γίνονται πράγματα, γίνονται δουλειές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το τριαντάφυλλο. Γεια σου Γιάννη μου. Αν μου ζητήσουν ντυμένη, βεβαίως, ό,τι θέλεις. Πες κάτι που έκρυψες από πρώην. Αχ, μ' αρέσει πολύ αυτή η ερώτηση. Θα μπορούσε να είναι και ωραίο θέμα για το YouTube, το κανάλι μου. Κάτι που έκρυψα από πρώην. Αχ, το βρήκα, να σας το πω. Ένσημα, ευτυχώς έχω ένσημα, ευτυχώς. Γιατί κατάλαβες, ας πάρω και μια μικρή σύνταξη όταν θα έρθει η ώρα. Που δεν ξέρω καν αν θα πάρω, αλλά καλό είναι να τα έχουμε, ρε παιδί μου, από το να μην τα έχουμε, κατάλαβες. Ας τα έχουμε και αχρίαστα να είναι, που λέει ο λόγος. Λοιπόν, τι ήθελα τώρα να σας πω? Καταρχάς ήθελα να σας πω, εγώ παιδιά δουλεύω από τα 23 με ένσημα, δεν εννοώ χωρίς ένσημα, με ένσημα δουλεύω από τα 23 και δεν έχω σταματήσει δευτερόλεπτο, οπότε δεν έχω καθόλου άγχος για τα ένσημα. Έχω αρκετά. Δυστυχώς άλλα παιδιά που ξεκινάνε αργά τη δουλειά θα δυσκολευτούν λίγο με τα ένσημα. Τέλος πάντων, από τα 16 με ένσημα, ωραίος. Στα 16 επιτρέπεται να εργάζεσαι, δεν ξέρω. Στην Καμπούλ, ίσως. Στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν επιτρέπεται. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει κιόλας. Ο καθένας την ευχή μου να έχει και τα ένσημά του να είναι μπόλικα. Να ευχηθώ έτσι για τις γιορτές. Βιβλιάριο ανηλίκου έξυπνη. Δεν έχω ιδέα, Ιωάννη μου. Δεν έχω ιδέα. Καταρχάς δεν είμαι καθόλου έξυπνη. Αυτό μπορείς να το καταλάβεις, νομίζω, εύκολα από το live μου. Εσύ που είσαι πιο έξυπνος, όχι. Όχι απλά είσαι πιο έξυπνος, νομίζω την έχεις μεγαλύτερη σε ό,τι αφορά τα ένσημα. Δηλαδή, άμα τα βγάλουμε κάτω και τα μετρήσουμε, νομίζω, βέβαια, εγώ είμαι 30 χρονών. Εσύ δεν ξέρω πόσο είσαι. Μπορεί να δουλεύεις από το 16 και να είσαι 17. Δεν ξέρω. 2.500. Θα πάρω τώρα το λογιστή μου να μου πει πόσα ένσημα έχω, να τρελαθώ. Τέλος πάντων, να, και ο Μάριος. Τρελάθηκα τώρα εγώ. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Πω το ένσημα τώρα εδώ μου βαράει στον εγκέφαλο. Βλέπω τώρα ένσημα μπροστά μου παντού. Αυτό δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει, αλλά εντάξει. Που λέτε, τι ήθελα να πω. Λέγαμε για το Only. Λέγαμε για το τι... Να πιάσω άλλο θέμα. Ποιο θέμα να πιάσω, Χριστέ μου. Να σας πω πόσα λεφτά έχω βγάλει από το TikTok.
Πώς θα σε βρω στο Insta? Όπως είμαι και εδώ στο TikTok. Έβα 2 κατωπαύλες, μελάει. Παιδιά, έχω βγάλει 6 ευρώ από το TikTok μέσα σε διάστημα 3 μηνών. Ναι, μπορεί και παραπάνω. Δύσκολο το TikTok. Σώθηκα. Δεν ξέρω πού να τα επενδύσω αυτά τα 6 ευρώ. Πολλά έβγαλε, λέει ο Πασχάλης. Βρε, 6 ευρώ σου λέω σε 3 μήνες. Ούτε 2 σουβλάκια δεν παίρνεις πλέον με 6 ευρώ. Το σουβλάκι έχει πάει 4 ευρώ. Δηλαδή για όνομα. Αγόρασε ένσημα, λέει ο Χάρης, πεθαίνω. Ο Ιωάννης που τα έχει τεράστια τα ένσημα έβγαλε 3 ευρώ, λέει, από το TikTok. 6.000 ένσημα 44 ετών. Μην ξεκινάτε τώρα, γιατί νιώθω ότι την έχω μικρή με τα ένσημά σας τώρα εδώ πέρα. Εγώ που βλέπω πόσα ένσημα έχω? Να πάρω τηλέφωνο το λογιστή μου, τι να κάνω? Πού μπαίνω να τα δω αυτά τα ρημάδια τα ένσημα? Γεια σου, Βαγγέλη μου. Καλημέρα από την όμορφη Κύπρο. Τι δουλειά κάνω? Είμαι social media expert και αυτό νομίζω φαίνεται το πόσο expert είμαι. fk.gr, ωραία. Οπότε όταν κλείσω το live, ειδικά, πού να μπω παιδιά? Στο Taxisnet, στο FK? Προσπερνάμε, λέει, το expert. Βρε Γιάννη, βρε Ιωάννη, δεν μ' αγαπάς? Εγώ σου αγάπησα. Καλές γιορτές. Γεια σου, Βαγγέλη μου, καλές γιορτές. Συγγνώμη που δεν διαβάζω όλα τα σχόλια. Μακάρι να μπορούσα. Μπορώ, αλλά θα πρέπει να κουνήσω αυτό το δάχτυλό μου και δεν ψήνομαι. Στο μεταξύ, ρε παιδιά, έφαγα πριν λίγο και νιώθω το στομάχι μου πάλι άδειο. Πάλι πεινάω όλη την ώρα, δεν ξέρω, θα φάω και τα μαξιλάρια. Από πού είμαι? Στην Αθήνα κατοικοεδρεύω. Ανέστη. Με τα ωραία λουλούδια. Τουλίπες είναι αυτά. Και εγώ. Αθηναίοι είμαστε εδώ όλοι. Και εσύ πεινάς μάλλον. Αγρίνιο. Ωραίο το Αγρίνιο. Δεν έχω πάει ποτέ. Νιώθω. Θυμάμαι παλιά που με πάτησες ένα κλανίδι. Έγινα και εγώ, λοιπόν, εγώ έχω σπίτι στην Έγινα, Ντίνο. Έχω σπίτι στην Έγινα, στη Σουβάλα. Ωραία είναι εκεί.